Τη Χρυσούλα τη γνώρισα όταν είχα πρώτα έρθει εδώ στα Γιάννενα. Θυμάμαι, είχαμε πει και οι δύο ότι είχαμε σχηματίσει εντελώς διαφορετική άποψη ένας για τον άλλον. Δηλαδή λέγαμε σε φάση τι χαζό είναι αυτό ρε παιδί μου που κυκλοφορεί εκεί πέρα. Εγώ είχα δει τη Χρυσούλα με τα γυαλιά και έλεγα καλά, αυτό παίζει να είναι φυτό, δεν παίζει για κανέναν λόγο. Εκείνη έλεγε εντάξει, της πληροφορικής είναι το παιδί, όλη την ημέρα θα λιώνει στην υπολογιστή, όχι δεν το είχα, άσχετο αυτό. Και θυμάμαι τη δεύτερη μέρα κιόλας, αφού είπαμε το πρώτο γεια, πήγαμε ένα φραπέ στο χέρι, πήγα στο σπίτι της και της είπα, χτυπάω μάλλον την πόρτα και της λέω, μου λέει μάλλον να σου φέρω καρέκλα. Λέω, ναι εννοείται. Την Κατερίνα τη γνώρισα, είμαστε στο σπίτι της Χρυσούλας μαζί με τον Μάρκο και μου κάνει η Χρυσούλα, λέει θα έρθει λέει κάποια φίλη μου Κατερίνα και κάναμε τον Μάρκο, ποια είναι αυτή τώρα και... Δεν είναι ότι δεν μου άρεσε ρε παιδί μου σαν κοπέλα, αλλά μου είχε βγάλει αυτό το bitch στην αρχή, της σκύλας. Πιστεύω ότι πλέον η Χρυσούλα και η Κατερίνα δεν είναι απλά φίλες, κολλητές, είναι η οικογένειά μου. Και αυτό με βοηθάει πάρα πολύ. Περίεργος θα έλεγα. Έχει τα πάνω της, έχει και τα κάτω της. Δηλαδή από τη μία μπορεί να είναι μέσα στην τρελή χαρά και την επόμενη μέρα να είναι κατσούφια. Χωμέ. Όμως είναι πάρα πολύ καλός άνθρωπος και η οικογένειά της μου έχουν δείξει ότι δεν στηρίζεται μόνο στα υλικά. Δεν στηρίζονται μόνο στα υλικά, στηρίζονται στην αγάπη, στηρίζονται στο ενδιαφέρον, στο τι κάνεις, πώς είσαι. Έστω η Χρυσούλα είναι από τους ανθρώπους που ακόμα και να μην είσαι φίλος της, αυτή θα σε αποκαλεί φίλο της. Για την Κατερίνα, η Κατερίνα πρώτα απ' όλα για μένα είναι μια πάρα πολύ όμορφη κοπέλα, πάρα πολύ όμορφη. Έχει υπέροχη φωνή, είναι καταπληκτικός άνθρωπος γιατί όταν πρόκειται για κάτι σοβαρό, νομίζω ότι η Κατερίνα μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί της, μπορείς να κάτσεις και να μιλήσεις σοβαρά. Τώρα ο συνδυασμός, η Κατερίνα και η Χρυσούλα μαζί, εκεί αλλάζει το πράγμα, εκεί μιλάμε για πολύ σφάξιμο, σφάξιμο μέσα εισαγωγικά πάντα έτσι, γιατί η Χρυσούλα και η Κατερίνα είναι πρώτα απ' όλα δύο πολύ αγαπημένοι άνθρωποι, αγαπιούνται ένας με τον άλλον. Αλλά από την άλλη έχουμε τις ώρες του τσακωμού, του να σε πειράξω λίγο κτλ. Η Χρυσούλα έχει την ιδιότητα κάθε φορά να πέφτει όμως, δηλαδή ίσιομα να είναι, θα πέσει κάτω, δεν υπάρχει περίπτωση. Θυμάμαι έτσι πιο χαρακτηριστική ανάμνηση που έχω με τη Χρυσούλα, η πιο ξεκαρακτηριστική, είναι όταν είχαμε βγει παρέα. Είχαμε πιει λίγο και γυρνάγαμε στο σπίτι, οπότε σε κάποια φάση έπεσε η Χρυσούλα. Πήγαμε να πηδήξουμε κάτι σαν μάντρα και έπεσε. Οπότε είμαστε εγώ και με την Κατερίνα μου πίσω και έχουμε λιώσει στο γέλιο, έχουμε πραγματικά λιώσει. Οι πιο ξεκαρακτηριστικές στιγμές με την Κατερίνα είναι κατά τη διάρκεια των καραόκι. Εκεί με τα καραόκι νομίζω ότι έχουμε ρίξει απίστευτο γέλιο. Να καθόμαστε και να τραγουδάμε το I Will Survive, που την πρώτη φορά είχαμε ρίξει ατελείωτο γέλιο, γιατί και οι δύο λέγαμε τους στίχους ό,τι να είναι. Ή ας πούμε τα φάλτσα τα δικά μου, νομίζω ότι έχουμε ρίξει πάρα πολύ γέλιο. Λυπητερό νομίζω είναι το γεγονός ότι λείπουν και οι δύο από εδώ, ότι δεν είναι πια μαζί μου. Ναι, είμαστε στην ίδια χώρα, μπορούμε οποιαδήποτε στιγμή να βρεθούμε, αλλά δεν είναι πραγματικά όταν τους θες εσύ εκεί. Δηλαδή νομίζω ότι για αυτούς πλέον αρκούμαστε με ένα τηλεφώνημα. Φυσικά έρχονται και οι δύο ή συναντιόμαστε κάποιες φορές, αλλά νομίζω ότι αυτό που μου λέει πιο πολύ και από τις δύο είναι το να είναι εδώ, να περνάμε καλά, να είμαστε μαζί. Γιατί με την Κατερίνα και με την Χρυσούλα είμαστε οικογένεια, δεν είμαστε απλά φίλοι, είμαστε οικογένεια. Αυτό που μου λείπει από τη Χρυσούλα είναι οι φωνές της Χρυσούλας.
Να νιώθω ότι μέσα στο σπίτι υπάρχει κάποιος που να φωνάζει. Αυτό είναι που μου λείπει από τη Χρυσούλα. Από την Κατερίνα αυτό που μου λείπει είναι τα καραόκι. Να καθόμαστε εδώ πέρα μέχρι τις 4 η ώρα το πρωί και να τραγουδάμε καραόκι. Νομίζω ότι αυτά είναι τα πράγματα που μου λείπουν πάρα πολύ. Όλα τα υπόλοιπα βρίσκονται. Μπορούμε να βρούμε την άκρη εδώ. Νομίζω ότι ανοίγεις πολύ μεγάλη τη συζήτηση αυτή τη στιγμή, το οποίο μπαίνεις μπροστά, αλλά αυτή τη στιγμή μπορεί να μην καταλαβαίνεις. Απευθύνομαι αυτή τη στιγμή στον Λέανδρο, ο οποίος μου κάνει την ερώτηση. Τα πράγματα με την οικογένειά μου δεν πάνε καλά. Ή μάλλον έτσι εγώ νομίζω. Εγώ από τη μεριά μου, πέρα το τι γίνεται με την οικογένειά μου, θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σε ευχαριστήσω που και οι δύο με στηρίξετε σε όλο αυτό το πράγμα. Που με τα δυσκολίας θα έλεγα κατάφερα να γίνει και νομίζω ότι τα πιο πολλά συγχαρητήρια αξίζουν στον Λέανδρο, ο οποίος κατάφερε να βρεθεί εδώ σε μια περίοδο έτσι πολύ σημαντική. Πολύ σημαντική για μένα. Και νομίζω ότι χρειάζεται πολλά συγχαρητήρια που πρώτα απ' όλα μπορέσετε να με αντέξετε, να βρίσκεστε και να με ανέχεστε όλο αυτόν τον καιρό. Δεν λέω ότι είναι κάτι εύκολο και ότι ούτε ζητάω, δεν πιστεύω ότι είναι υποχρέωση καθενός να κάθεται και να ζητάει να τον αποδεχθούν, αλλά το γεγονός ότι με αποδεχθήκατε μας φέρνει ακόμα πιο κοντά. Είμαστε ακόμα πιο κοντά με αυτό το πράγμα. Ελπίζω οι ευχές μου να πιάσουν τόπο. Δεν είμαι κανένας ευρωλής, αλλά τέλος πάντων. Το πρώτο πράγμα που σου εύχομαι, Κατερίνα, είναι είσαι πάντα υγιής, να είσαι καλά. Να είμαστε όλοι καλά και να μπορέσει να έρθεις πολλές φορές στα Γιάννενα, γιατί πραγματικά μου λείπεις. Όλα καλά να πάνε με την δουλειά, κουράγιο, μην αγχώνεσαι, όλα θα τελειώσουν σιγά σιγά. Καλή σε διαδρομία, θα πω τα κλασικά πρώτα. Γενικότερα στο χώρο της εργασίας να είσαι πάντα καλά, όσο δύσκολο και αν είναι, να ξέρεις πάντα ότι με τα λεπτά που βγάζεις θα έρθεις εδώ. Τώρα, στο θέμα που μας ενδιαφέρει πιο πολύ και μιλάμε πλέον για τη φωνή σου, νομίζω ότι έχεις τη δυνατότητα να κάνεις πάρα πολλά πράγματα με τη φωνή σου, πάρα πολλά πράγματα, πολύ ωραία πράγματα και πραγματικά θα ήθελα όχι να τα δουλέψεις, θα ήθελα να το συνεχίσεις. Τα μαθήματα που κάνεις τώρα να τα συνεχίσεις, να γίνεις ακόμα καλύτερη, να εξελίσσεσαι, γιατί έτσι πρέπει. Και που ξέρεις, κάποια στιγμή μπορεί να σου δουν και σε καμιά μπάντα να τραγουδάς και εγώ θα είμαι από κάτω και πάω με τον ερωτήρα. Τώρα για τη Χρυσούλα. Χρυσούλα μου. Όπως είπα και στην Κατερίνα, να είσαι και εσύ πάντα υγιής, καλά, να προσέχεις την οικογένειά σου, τους αγαπάω πάρα πολύ, ειδικά τον Κώστα, να προσέχεις τη δεύτερη μητέρα μου και να μην την ευριάζεις, να είσαι καλά πάντα με τους φίλους σου που εκτιμώ πάρα πολύ, όπως είναι η Ματίνα και η Δήμητρα. Τώρα πάμε πια ειδικά σε σένα, είναι... Δεν θα σου πω να βρεις εγκόμενο ή αγόρι. Πραγματικά στο εύχομαι να βρεις, γιατί ξέρω ότι θα νιώσεις πολύ καλύτερα. Αλλά μην αγχώνεσαι αυτό το πράγμα. Πραγματικά μην αγχώνεσαι. Θα έρθουν όλα με την ώρα τους. Δηλαδή μην βλέπεις γύρω σου και λες αυτός ή αυτή ξέρω εγώ βρήκε και εγώ είμαι ακόμα έτσι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα, δεν βρίσκουμε όλοι
τσακ μπαμ τη σχέση μας. Όλοι μας περιμένουμε κάποιο χρονικό διάστημα. Και δεν είσαι πολύ όμορφη, έχεις πάρα πολλά προσόντα, κάνεις κάτι πάρα πολύ σπουδαίο και μιλάει για τη λογοθεραπεία. Νομίζω ότι αυτά τα τρία και μόνο αρκούν για έναν άνθρωπο να σε αγαπήσει και να σε εκτιμήσει πραγματικά. Οπότε μην βιάζεσαι πάρα πολύ, όλα θα έρθουν με την ώρα τους. Ξέρεις ότι σε αγαπάω, σε εκτιμάω και θέλω το καλύτερο για σένα. Και κάτι τελευταίο που θα ήθελα, μια ευχή έτσι δικιά μου, είναι να περάσουμε όχι μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες μαζί, ξανά, όλοι μαζί, όπως παλιά. Να κάνουμε τις μαλακίες μας και να ξεχαστούμε λίγο από οτιδήποτε μας απασχολεί.